Θα το ονομάσω. Πώς να το ονομάσω? Μια σπουδαία αρχή. Δεν ξέρω αν το έχω σωστά. Survival normal. Ναι. Αυτό το βίντεο θα είναι 5 λεπτό ή 6 λεπτά, γιατί δεν μπορώ να το ανεβάσω. Αυτό. Να δω την ξύλο. Και να σας δει και το skin μου πως είναι. Καλύτερα σου δείξω σε άλλο επεισόδιο το skin. Πάμε στην κορυφή για να φτιάξουμε ένα σπίτι. Θέλει άλλο λίγο δρόμο. Έλα, πάμε. Σπηλιά. Τι γλυκούλια. Τι φεύγεται. Είπα να βγούμε στο βουνό, όχι να κατεβούμε. Boom, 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 boom. Έχαλε ένα μπλοκ. Ανέβηκαμε στην κορυφή και δεν έχει ελεύθερο χώρο να κάνω σπίτι. Λέω να τα καθαρίσω όλα τα δέντρα για να φτιάχνω το δικό μου σπίτι. Εδώ κόβω λίγο το βίντεο για να κάνω μια ξύνα, να μαζεύω λίγο πέτρα και το συνεχίζω όταν έχω τελειώσει με όλο αυτό και να έχω ισιώσει λίγο το χώμα. Κλείνω και τα λέμε σε λίγο. Τώρα αρχίζει η δουλειά. Και ναι, τα κατάφερα. Και έχω μαζέψει 1,5 στάκ. Ξέρω και έχω ξεχάσει ένα εκεί πέρα. Τώρα πώς θα το πάρω? Α, ναι, και πέφτει και η νύχτα. Δεν ίσιοσα αυτό εδώ πέρα, γιατί θα βάλω χώμα από εδώ και θα βάλω κάτι σαν ξύλα έτσι να πάει και να φαίνεται σαν είναι στο σπίτι στον αέρα. Εδώ ήταν να κάνω κάτι. Εδώ σταματάω το βίντεο και θα συνεχίσω όταν ξημερώσει. Αντίο. Και με ξημέρωσε
Και εγώ όταν είναι τα βράδια έκανα ένα διάδρομο από εκεί που ήμουν μέχρι εδώ πάνω για να συνεχίσω. Το κατάφερα. Να βγάλουμε αυτό το δέντρο γιατί με ενοχλεί. Και εδώ πέρα θα είναι το σπίτι μας. Ξεκινάμε από εδώ. Πάμε. Δεν θα είναι τετράγωνο. Θα αλλάζει. Αχ. Δεν το σπάνω. Εδώ. Εδώ. Και θα πηγαίνει έτσι. Νομίζω ότι είναι μικρό, αλλά δεν πειράζει. Έφτιαξα πολύ ξύλο να έχουμε για να μην πάμε. Όχι, να μην πάμε. Πώς λέγεται εδώ. Όχι. Ξανά τόρτσο. Κλείνω και όταν φτιάξω το σπίτι ξανά συνεχίζω. Και ναι, τελείωσα το σπίτι και έκανα και το πάτωμα. Μόνο πόρτα δεν έχω βάλει. Πάμε να φτιάξουμε μία πόρτα. Πάμε να φτιάξουμε μία πόρτα από εδώ κάτω. Δύο λεπτά. Εδώ πέρα θα κάνω μια σκάλα που πάει προς τα κάτω. Τώρα να πάρω τα πράγματα, να μετακινήσω πάνω και τα λέμε σε λίγο. Αφήστε λέω να τα μετακινήσουμε μαζί. Εδώ έχουμε το crafting table. Πάμε, crafting building. Το είπα σωστά. Θα κινήσουμε μέσα και εδώ αυτά εδώ έχουμε αυτά και εδώ αυτό μπαίνουμε μέσα, φτιάχνουμε δύο chest, όχι, εδώ δύο chest, βάζουμε τα πράγματα, καλύτερα με το άλλο, να σας δείξω λεπτά. Και να το skin μου και εδώ κλείνω το επεισόδιο γιατί θα βγει μεγάλο και κάντε ένα like και μια εγγραφή και πείτε μου στα comments αν θέλετε να συνεχίσω το Minecraft. Αντίο!